Για να δούμε. Διαλέγω την κουρτίνα 1. Μεγ! Όλα εντάξει, το fan club αποχώρησε. Συ! Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Μου έλειψες. Ώστε έτσι περνάνε οι ήρωες στα ρεπό τους. Εγώ δεν είμαι ήρωας. Βέβαια είσαι. Όλοι στην Ελλάδα θεωρούν ότι είσαι ό,τι καλύτερο μετά το σουφλάκι με πίτα. Το ξέρω, είναι τρελό, αλλά όπου και να πάω τρέχουν πίσω μου. Νομίζω ότι είναι καιρός να ξεδώσεις. Λες ενταντά σου να τα παίξει αν κάνεις κοπάνα το απόγευμα. Δεν ξέρω. Ο Φιλ μου έχει κλείσει όλη την ημέρα ραντεβού. Α, ο Φιλ και ο Φιλ. Έλα μαζί μου, βγαίνουμε από το παράθυρο, πάρε μαζί σου τα βαράκια, σηκώνεις τον πίσω τοίχο και φύγαμε. Φοβερή μέρα. Πρώτα εκείνο το εστιατόριο στη θάλασσα και ύστερα εκείνο το έργο, εκείνο με τον Ιδίποδα. Λέω κι εγώ ότι έχω προβλήματα. Μη χαζεύεις! Στο ψητό μπες! Δεν το ξέρω ότι οι κοπάνες έχουν τόση πλάκα. Ναι, ούτε κι εγώ. Σε ευχαριστώ, Μεγ. Μην με ευχαριστείς ακόμα. Οπ, πρόσεχε. Αδύναμη, αστράγαλη. Ίσως θα έπρεπε να καθίσεις λίγο. Λοιπόν, εσύ έχεις κάποιο παρεμφερές προβληματάκι? Με τους αστραγάλους εννοώ. Όχι, δηλαδή... Ούτε μία αδυναμία ή βλάβη στη μέση ή στο στήθος? Όχι, φοβάμαι ότι είμαι υγιής. Ευγενετής, είσαι τέλειος. Ευχαριστώ. Έτσι είναι καλύτερο. Ναι, αλήθεια σου λέω. Να σου πω, όταν ήμουν μικρός, θυμάμαι έκανα τα πάντα για να μοιάζω με τους κανονικούς ανθρώπους. Ήθελες να είσαι ανέντιμος? Δεν είναι κι όλοι έτσι. Κι όμως είναι. Εσύ δεν είσαι έτσι. Και που ξέρεις πως είμαι? Το μόνο που ξέρω είναι ότι είσαι το πιο απίθανο άτομο με τους πιο αδύναμους αστραγάλους. Μεγ, μαζί σου δεν νιώθω πια τόσο μόνος. Ίσως καλύτερα να είσαι μόνος. Τι εννοείς? Κανείς δεν σε πληγώνει. Μεγ, εγώ ποτέ, μα ποτέ δεν θα το έκανα. Ούτε κι εγώ θέλω να σε πληγώσω. Γι' αυτό ας προφυλάξουμε τους εαυτούς μας. Και ας το δει. Με συγχωρείς? Θα του περάσει.